Στο τατάμι νούμερο 3, ο κύριος Πολυκίδης Μιχάλης. Πάμε. Τατάμι νούμερο 3. Θα παιχτεί ο τελικός της κατηγορίας Παμπέδες μείον 12 ετών μείον 30 κιλά μεταξύ των αθλητών Θεοδόσης Αριστίδης, κόκκινος από Απολοφάνους, Σέλμαν Φλόρενς μπλε από Πίξ Λάξ. Ο τελικός της κατηγορίας Παμπέδες μείον 12 ετών μείον 30 κιλά στο τατάμι νούμερο 3 μεταξύ των αθλητών Θεοδόσης κόκκινος, Σέλμαν μπλε. Λύσε. Στο τατάμι νούμερο 3 να ετοιμάζεται επόμενη κατηγορία. Μπράβο ρε Μάριε, μπράβο. 12 ετών μείον 34 κιλά. Μπατιστάτος Ανδρέας, Διαμαντής Πάνω, πάρε πλάτη. Βιλάρας Κωνσταντίνος, Ομάρ Ζάζα, Ζαντιώτης Ανέβα πάνω, επίβαση Μάριε. Αναστασάκης Βασίλειος, Σπυριδάκος Αντώνιος, Μισκής επίβαση. Γιώργος. Επόμενη κατηγορία στο τατάμι νούμερο 3. Να ετοιμάζονται οι αθλητές. Μπατιστάτος Ανδρέας, Διαμαντής Κωνσταντίνος, Βιλαράς Κωνσταντίνος, Ομάρ Ανέβα Ζάζα, πάνω. Ζαντιώτης Αθανάσιος, Αναστασάκης Βασίλειος, Σπυριδάκος Αντώνιος, Μισκής Γιώργος. Στο τατάμι νούμερο 2, Μπεγέτης Πέτρος κόκκινος από Περσέα, Σταυρίδης Ιωάννης μπλε από Αρένα και να ετοιμάζονται για το τελικό Κατούλης Κωνσταντίνος κόκκινος, Πετρής Γεώργιος μπλε. Ανέβα, ανέβα. Μπράβο Μάριε. Βάλε γόνα. Μπράβο, μπράβο, μείνε. Μείνε. 2 λεπτά. Πάρ' το, τράβα. Άστο, Μπράβο Μάριε. Μπράβο. Πάρε πλάτη. Έλα ρε. Τατάμι 1, τελικός κατηγορίας με κορασίδες μείον 12 ετών μείον 30 κιλά, Κοφίτσα Δέσποινα κόκκινη, Γκόγκουα Βαλεντίνη μπλε. Πάμε, 1 λεπτό. Ούτε 1 λεπτό. Τελικός, Κατούλης Κωνσταντίνος κόκκινος, Πετρής Γεώργιος μπλε. Τριάντα δεύτερα.
μετά είναι.